Και αρχίζω. Βρέχει, ψυχαλίζει τώρα. Τσάκωσα τις σούβλες. Ωπ, φρενάρι. Κάμισε τα μάλακα. Ρίχνει να μην το πω. Ο γαμπρός. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Ναι. Τρεις ο πρέπει για να του βάλουμε φαΐ. Κοίτα να δεις τι έγινε μαλάκα. Όπου φέρμα γίναμε. Και καλά η μαύρη μπρελά. Οι άλλοι που στρελέ. Λοιπόν, να πάμε να πάρουμε εμείς τα φέρμα. Ναι, κάτσε να κάνουμε μια παύση.